Πήρε φόρο αυτός. Το στέλνω μπροστά να μου ανοίγει μονοπάτι και εγώ ακολουθώ από πίσω. Γιατί αν πάω εγώ μπροστά, απλά θα ανοίξω εγώ το μονοπάτι. Τα λέμε, με φωνάζει. Έρχομαι! Ναι. Από εκεί, Άντε πάμε να δούμε. Πάμε από εκεί, από το δεντράκι και απέναντι. Περνάμε απέναντι. Άμα δείτε τι βλέπουμε πραγματικά και τι ζούμε, είναι σοκ. Είναι σοκ, δείτε εδώ. Το χωριό είναι απέναντι εκεί που βλέπετε ότι ανοίγει το σύννεφο. Εκεί που υπάρχει μια μαυρίλα και είναι το χωριό εκεί κάτω. Πρέπει να ανέβω εκεί πάνω. Ο άλλος είναι πίσω από αυτό το βουνό, πίσω από αυτό το βράχο. Ψάχνει να βρει άλλη διέξοδο. Εγώ προσπαθώ να ανέβω από εδώ, μάλλον θα τα παρατήσουμε. Πολύ χιόνι, έχω αφήσει εδώ τον μπουτόν το ένα. Μπατόν, πώς λέγεται, δεν το ξέρω. Θέλω να ανέβω από εδώ πάνω, ο άλλος έψαχνε να βρει μια άλλη διαδρομή. Αυτό είναι τώρα μέσα στην τρύπα που ανοίγω. Απλά σκάβω και ανοίγω πέρασμα. Μήπως και περάσω. Ρίζους, ό,τι να είναι. Δεν έχουμε ελπίδα. Μάλλον θα πάμε να μείνουμε σε ένα καταφύγιο που έχει εδώ πιο πίσω. Κρίμα. Τι έπαθες ρε? Κόπηκε η γκέτα. Παγωμένα είναι όλα. Πάλι λούτσερ. Δεν καταφέραμε να φτάσουμε εκεί που θέλαμε. Λοιπόν, αυτή είναι η θερμοκρασία μέσα στη σκηνή μας, στο μείον 6. Και έσπασε η σκηνή μας, χάλασε και βγήκαμε έξω. Ήρθαμε κάτω από τις σκάλες. Εδώ βρήκαμε ένα άνοιγμα κάτω από τις σκάλες και κάναμε αντίσκητα. Και κάπως έτσι έξω θα κοιμηθούμε. Τι έχεις να πεις που θα κοιμηθούμε έξω? Εδώ δεν είναι έξω, εδώ είναι το δωμάτιο φίλε. Έχω η φωνή μου χάλασε. Το βάλαμε όλα εδώ. Αέρας μέσα. Λοιπόν, αλλάξαμε δωμάτιο παιδιά. Ήρθαμε εδώ. Μετά από πολύ κόπο και χρόνο, εδώ ο φίλος μου σαν τους σε αυτούς που μπαίνουν στα ορυχεία, πώς λέγονται, πάγωσα, δεν σκέφτεται το μυαλό μου τίποτα. Έτσι θα κοιμηθούμε έξω.